Έχετε έναν συγγενή του οποίου το όνομα ξεκινά με το γράμμα RET και αυτό το άτομο σας κακολογεί πίσω από την πλάτη σας. Ήδη το υποψιαζόσασταν. Ίσως έχετε ήδη νιώσει εκείνο το σφίξιμο στο στήθος όταν μπαίνετε σε ένα δωμάτιο και το θέμα της συζήτησης αλλάζει ξαφνικά. Εκείνο το αμήχανο χαμόγελο που δεν ταιριάζει με το βλέμμα. Έτσι είναι. Δεν είναι παράνοια. Δεν είναι αποκοίημα της φαντασίας σας. Είναι πραγματικό. Και σήμερα θα σας δείξω γιατί αυτό το άτομο το κάνει αυτό, τι αποκαλύπτει αυτό για εκείνο. Και κυρίως, πώς θα βγείτε από αυτή την κατάσταση πιο δυνατή, πιο ανάλαφρη και πιο προστατευμένη από ποτέ. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος, διότι το τελευταίο μέρος αυτού του βίντεο θα αλλάξει εντελώς τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζεστε αυτή την κατάσταση από σήμερα και στο εξής. Πριν συνεχίσω, πρέπει να σας πω κάτι. Αυτό το βίντεο δεν έφτασε σε εσάς τυχαία. Οδηγηθήκατε εδώ. Κάτι μέσα σας ζήτησε αυτή την απάντηση και το σύμπαν την παρέδωσε. Λοιπόν, αν αυτό βγάζει νόημα για εσάς, αφήστε το like σας τώρα. Αυτή η απλή κίνηση βοηθά αυτό το βίντεο να φτάσει σε περισσότερους ανθρώπους που επίσης περνούν το ίδιο. Και εγγραφείτε στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη, διότι το περιεχόμενο που φέρνουμε εδώ αλλάζει πραγματικά ζωές. Τώρα ας περάσουμε στην ουσία. Αλλά πρώτα μια προειδοποίηση. Αυτά που θα μοιραστώ μαζί σας τα επόμενα λεπτά δεν είναι εικασίες. Είναι μια σύνοψη πάνω από 3 δεκαετιών μελέτης της ανθρώπινης συμπεριφοράς, της οικογενειακής δυναμικής και της εφαρμοσμένης πνευματικότητας. Είναι επιστήμη αναμεμειγμένη με βίωμα. Είναι λογική προστιθέμενη στη διαίσθηση. Και αν απορροφήσετε αυτό το περιεχόμενο με ανοιχτή καρδιά, σας εγγυώμαι ότι το κυριακάτικο γεύμα δεν θα είναι ποτέ ξανά το ίδιο για εσάς. Όχι επειδή η κατάσταση θα αλλάξει μαγικά, αλλά επειδή εσείς θα αλλάξετε. Και όταν εσείς αλλάζετε, όλα γύρω σας αλλάζουν μαζί. Θα σας ζητήσω να κάνετε μια γρήγορη άσκηση. Σκεφτείτε τώρα την οικογένειά σας. Σκεφτείτε τα κυριακάτικα γεύματα, τις χριστουγεννιάτικες συναντήσεις, τα γενέθλια. Σκεφτείτε εκείνο το άτομο του οποίου το όνομα ξεκινά με Ρίτι. Μπορεί να είναι ο Ρομπέρτο, η Ρενάτα, ο Ροντρίγκο, η Ροζάν, ο Ραφαέλ, η Ρετζίνα, ο Ρικάρντο, η Ρακέλ. Ξέρετε για ποιον μιλάω. Είναι εκείνο το άτομο που μπροστά σας είναι ένα πράγμα, αλλά όταν γυρίζετε την πλάτη, ο λόγος του αλλάζει εντελώς. Διαστρεβλώνει αυτά που είπατε. Μεγεθύνει λεπτομέρειες που δεν υπήρξαν. Φυτεύει σπόρους αμφιβολίας για εσάς στο μυαλό των άλλων. Και το χειρότερο, το κάνει με ένα χαμόγελο στο πρόσωπο, σαν να είναι το πιο αθώο άτομο στον κόσμο. Προσπαθήσατε ήδη να καταλάβετε το γιατί. Χάσατε ήδη νύχτες ύπνου σκεπτόμενοι τι κάνατε λάθος. Αναρωτηθήκατε ήδη αν το αξίζετε αυτό. Θα σας δώσω την απάντηση τώρα και μπορεί να σας εκπλήξει. Δεν κάνατε τίποτα λάθος. Το πρόβλημα δεν ήσασταν ποτέ εσείς και στα επόμενα λεπτά θα καταλάβετε ακριβώς το γιατί. Ας ξεκινήσουμε από τα συμπτώματα, διότι πριν θεραπεύσουμε οτιδήποτε, πρέπει να αναγνωρίσουμε τι συμβαίνει. Το πρώτο σύμπτωμα είναι η σιωπηλή απομόνωση. Αρχίζετε να αντιλαμβάνεστε ότι ορισμένα άτομα της οικογένειας απομακρύνονται από εσάς χωρίς προφανή λόγο. Εκείνοι οι ξαδέρφοι που ήταν κοντά σας ξαφνικά ψυχραίνεται. Εκείνος ο θείος που πάντα σας φερόταν καλά, τώρα σας χαιρετά με απόσταση. Κανείς δεν σας είπε τίποτα άμεσα, αλλά κάτι άλλαξε. Και το νιώθετε αυτό στο σώμα σας. Το νιώθετε στον τρόπο που σας υποδέχονται στις συγκεντρώσεις. Το νιώθετε στον τρόπο που οι συζητήσεις σταματούν όταν φτάνετε. Το δεύτερο σύμπτωμα είναι η καταστροφική αυτοαπέτηση. Αρχίζετε να αμφισβητείτε υπερβολικά τον εαυτό σας. Μήπως είπα κάτι λάθος? Μήπως προσέβαλα κάποιον χωρίς να το καταλάβω? Μήπως είμαι ενοχλητικός, απρεπής, δύσκολος στη συναναστροφή? Αυτή η εσωτερική φωνή αρχίζει να σας διαβρώνει. Και το πιο σκληρό είναι ότι αυτή η φωνή δεν είναι δική σας. Φυτεύτηκε εκεί από κάποιον που χρειάζεται να νιώθετε εσείς μικροί για να νιώθει εκείνος μεγάλος. Το τρίτο σύμπτωμα είναι η συναισθηματική εξάντληση. Το να πηγαίνετε σε οικογενειακές συγκεντρώσεις γίνεται βάρος. Πηγαίνετε, αλλά επιστρέφετε διαλυμένοι εσωτερικά. Αναμοχλεύετε καταστάσεις, αναλύετε βλέμματα, ερμηνεύετε φράσεις. Αυτό που θα έπρεπε να είναι μια στιγμή σύνδεσης και στοργής, μετατρέπεται σε μια αρένα συναισθηματικής επιβίωσης. Και τότε το σώμα ζητά το αντίτιμο,
αϊπνία, πονοκέφαλος, μυϊκή ένταση, άγχος. Έρευνες που διεξήχθησαν στη Βραζιλία από την Ένωση Βραζιλιάνικης Ψυχιατρικής δείχνουν ότι οι παρατεταμένες οικογενειακές συγκρούσεις συγκαταλέγονται στις 3 κύριες αιτίες κρίσεων άγχους σε ενήλικες άνω των 35 ετών. Δεν είναι ιδιοτροπία. Είναι το σώμα σας που σας λέει ότι κάτι πρέπει να αλλάξει. Και υπάρχει ακόμα ένα 4ο σύμπτωμα για το οποίο λίγοι μιλούν. Η ενοχή επειδή νιώθετε άσχημα. Αυτό είναι πολύ βραζιλιάνικο. Μεγαλώνουμε ακούγοντας ότι πρέπει να είμαστε ευγνώμονες για την οικογένεια που έχουμε. Ότι υπάρχουν άνθρωποι σε χειρότερη κατάσταση. Ότι η οικογένεια είναι για μία ζωή. Και τότε όταν νιώθουμε θυμό, πίκρα ή επιθυμία να απομακρυνθούμε, έρχεται μαζί μια τεράστια ενοχή, σαν το να νιώθεις πόνο να είναι αχαριστία, σαν το να προστατεύεις τον εαυτό σου να είναι εγωισμός. Και αυτή η ενοχή σας παγιδεύει σε έναν φαύλο κύκλο. Υποφέρετε από το κουτσομπολιό, νιώθετε θυμό, μετά νιώθετε ενοχή για τον θυμό και καταλήγετε να επιστρέφετε στο ίδιο μέρος για να αποδείξετε στον εαυτό σας ότι είστε καλός άνθρωπος. Και ο κύκλος ξεκινά πάλι. Εβδομάδα με την εβδομάδα, μήνα με τον μήνα, χρόνο με τον χρόνο, μέχρι που μια μέρα το σώμα δεν αντέχει και κραυγάζει με έναν τρόπο που δεν μπορείτε πια να αγνοήσετε. Αν ταυτιστήκατε με τουλάχιστον 2 από αυτά τα συμπτώματα, σχολιάστε εδώ κάτω τη λέξη «αλήθεια». Διότι ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι εδώ ζουν αυτό ακριβώς αυτή τη στιγμή και ντρέπονται να μιλήσουν. Όταν σχολιάζετε, δεν ξεσπάτε απλώς. Βοηθάτε έναν άλλον άνθρωπο που θα διαβάσει το σχόλιο σας και θα σκεφτεί «Δεν είμαι μόνος σε αυτό». Τώρα που αναγνωρίσαμε τα συμπτώματα, ας περάσουμε στο μέρος που κανείς δεν σας λέει, τις πραγματικές αιτίες. Και σας προειδοποιώ, αυτό θα σας ταράξει, διότι η αλήθεια είναι βαθύτερη από όσο φαίνεται. Η πρώτη αιτία είναι ο φθόνος μεταμφιεσμένος σε ανησυχία. Αυτή είναι ίσως η πιο κοινή στο βραζιλιάνικο οικογενειακό πλαίσιο. Το άτομο που σας κακολογεί πίσω από την πλάτη σας συχνά ενοχλείται από κάτι που έχετε ή που είστε. Μπορεί να είναι η ελευθερία της έκφρασής σας. Μπορεί να είναι το θάρρος σας να κάνετε διαφορετικές επιλογές. Μπορεί να είναι η σχέση σας, η δουλειά σας, το σπίτι που χτίσατε, η ειρήνη που φαίνεται να έχετε. Στη Βραζιλία μεγαλώσαμε ακούγοντας ότι ο φθόνος είναι το κακό του Βραζιλιάνου. Αλλά μέσα στο σπίτι δυσκολευόμαστε να το αναγνωρίσουμε αυτό, διότι δεν θέλουμε να πιστέψουμε ότι κάποιος από την ίδια μας την οικογένεια νιώθει φθόνο για εμάς. Αλλά νιώθει. Και όταν ο φθόνος δεν αναγνωρίζεται και δεν δουλεύεται εσωτερικά, μετατρέπεται σε κουτσομπολιό, σε συγκαλυμμένη κριτική, σε σιωπηλό σαμποτάζ. Σκεφτείτε μια σκηνή που είναι κοινή σε εκατομμύρια βραζιλιάνικα σπίτια. Αγοράζετε ένα καινούριο αυτοκίνητο ή ανακαινίζετε το σπίτι σας ή παίρνετε μια προαγωγή στη δουλειά. Μπροστά σας, ο συγγενής του οποίου το όνομα ξεκινά με «χαράρ» σας δίνει συγχαρητήρια. Λέει ότι είναι χαρούμενος για εσάς, αλλά αρκεί να βγείτε από το δωμάτιο για να αλλάξει ο τόνος. Αλλά μήπως ζει πάνω από τις δυνατότητές του. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι με δόσεις. Θα δεις ότι δεν πληρώνει σωστά τους λογαριασμούς. Αντιλαμβάνεστε, δεν είναι γνήσια ανησυχία. Είναι ο φθόνος που χρησιμοποιεί τη μάσκα της ανησυχίας για να μην φανεί ως φθόνος. Και αυτή είναι η πιο δόλια μορφή που υπάρχει, διότι είναι δύσκολο να αντιμετωπίσεις κάποιον που λέει ότι ανησυχεί για σένα. Η νευροεπιστήμη το εξηγεί αυτό με πολύ σαφή τρόπο. Όταν ένα άτομο νιώθει φθόνο, ο πρόστιος φλοιός του προσαγωγείου, μια περιοχή του εγκεφάλου που συνδέεται με τον κοινωνικό πόνο, ενεργοποιείται. Ο εγκέφαλος επεξεργάζεται τον φθόνο ως πόνο και για να ανακουφίσει αυτόν τον πόνο, ο εγκέφαλος αναζητά μηχανισμούς αντιστάθμισης. Ένας από αυτούς τους μηχανισμούς είναι η υποτίμηση του άλλου. Το να σας κακολογεί ανακουφίζει τον πόνο που νιώθει αυτό το άτομο επειδή δεν είναι ή δεν έχει αυτό που είστε ή έχετε εσείς. Δεν είναι προσωπικό εναντίον σας. Είναι ένας μηχανισμός συναισθηματικής επιβίωσης κάποιου που δεν έμαθε να διαχειρίζεται τα δικά του συναισθήματα. Η δεύτερη αιτία είναι η προβολή. Στην ψυχολογία, προβολή είναι όταν ένα άτομο αποδίδει στον άλλον χαρακτηριστικά που δεν αποδέχεται στον εαυτό του. Έτσι, όταν αυτός ο συγγενής με το όνομα που ξεκινά από ρήξα λέει ότι είστε εγωιστής, στην πραγματικότητα μιλά για τον δικό του εγωισμό που δεν μπορεί να δει. Όταν λέει ότι είστε αλαζόνας, προβάλλει τη δική του ανασφάλεια. Όταν λέει ότι θεωρείτε τον εαυτό σας καλύτερο από τους άλλους,
αποκαλύπτει το δικό του σύμπλεγμα κατωτερότητας. Ο Καρλ Ιούγκ, ένας από τους μεγαλύτερους ψυχολόγους στην ιστορία, το ονόμαζε αυτό σκιά. Η σκιά είναι όλα εκείνα που το άτομο δεν αποδέχεται στον εαυτό του και τα προβάλλει στους άλλους. Και μέσα στην οικογένεια αυτή η δυναμική εντείνεται, διότι οι οικογενειακές σχέσεις είναι οι παλαιότερες και βαθύτερες που έχουμε. Στην οικογένεια διαμορφώθηκαν τα συναισθηματικά μας πρότυπα και στην οικογένεια αυτά τα πρότυπα επαναλαμβάνονται με τη μεγαλύτερη ισχύ. Η τρίτη αιτία, και προσέξτε πολύ εδώ διότι αυτή είναι που θα σας απελευθερώσει, είναι ο ρόλος που κατέχετε στην οικογενειακή δυναμική. Σε κάθε οικογένεια υπάρχει αυτό που η συστημική ψυχολογία ονομάζει λειτουργικούς ρόλους. Υπάρχει ο ήρωας, ο επαναστάτης, ο ειρηνοποιός, ο αποδιοπομπαίος τράγος. Σε πολλές βραζιλιάνικες οικογένειες υπάρχει ένα άτομο που ασυνείδητα φέρει τους πόνους και τις συγκρούσεις όλων των άλλων. Αυτό το άτομο επικρίνεται, κρίνεται, κακολογείται πίσω από την πλάτη του, αλλά όχι επειδή έκανε κάτι λάθος, αλλά επειδή το οικογενειακό σύστημα χρειάζεται κάποιον για να εναποθέσει την ένταση που κανείς δεν θέλει να αντιμετωπίσει. Αν είστε το άτομο που κακολογείται πίσω από την πλάτη του, υπάρχει μια πραγματική πιθανότητα να είστε το πιο συνειδητοποιημένο άτομο της οικογένειάς σας, αυτό που εξελίχθηκε περισσότερο συναισθηματικά, αυτό που τόλμησε να είναι διαφορετικό και είναι ακριβώς για αυτό που ενοχλείτε, διότι το φως σας ξεσκεπάζει τις σκιές των άλλων και αυτό πονάει εκείνον που δεν είναι έτοιμος να κοιταχτεί στον καθρέφτη. Ξέρω ότι αυτό είναι βαρύ. Πάρτε μια βαθιά ανάσα τώρα. Σοβαρά. Γεμίστε τα πνευμόνια σας με αέρα, κρατήστε τον για 3 δευτερόλεπτα και βγάλτε τον από το στόμα. Χρειάζεστε αυτή τη στιγμή παύσης πριν από αυτό που ακολουθεί. Διότι τώρα θα μιλήσουμε για τη λύση. Και η λύση δεν είναι αυτή που περιμένετε. Οι περισσότεροι άνθρωποι σε αυτή την κατάσταση νομίζουν ότι η λύση είναι η αντιπαράθεση. Να πάνε εκεί, να αντιμετωπίσουν το άτομο, να θέσουν στο τραπέζι όλα όσα ξέρουν ή αλλιώς να απομακρυνθούν εντελώς, να κόψουν τις σχέσεις οριστικά. Και σε ορισμένες ακραίες περιπτώσεις η απομάκρυνση μπορεί όντως να είναι απαραίτητη. Αλλά πριν φτάσετε σε αυτό το σημείο υπάρχει ένας δρόμος πιο ισχυρός, πιο έξυπνος και πιο μεταμορφωτικός. Και είναι ακριβώς αυτό που θα σας διδάξω τώρα. Το πρώτο βήμα της λύσης είναι η συνειδητή συναισθηματική αποστασιοποίηση. Αυτό δεν σημαίνει να σταματήσετε να νιώθετε. Σημαίνει να σταματήσετε να τρέφεστε συναισθηματικά από όσα λέει ή κάνει αυτό το άτομο. Κάθε φορά που αναμοχλεύετε όσα υπόθηκαν για εσάς, κάθε φορά που χάνετε τον ύπνο σας εξαιτίας ενός οικογενειακού κουτσομπολιού, δίνετε ενέργεια σε αυτή την κατάσταση. Τροφοδοτείτε έναν κύκλο που δεν σας ανήκει. Υπάρχει μια πολύ όμορφη έννοια στην πνευματικότητα που λέει το εξής: εκείνο που δεν είναι δικό σου δεν σου ανήκει. Η γνώμη που έχει αυτό το άτομο για εσάς είναι δικό του πρόβλημα, όχι δικό σας. Είναι η αντανάκλαση των φόβων, των ανασφαλιών και των πόνων του. Δεν έχει καμία σχέση με το ποιος πραγματικά είστε. Ο Αμερικανός ψυχολόγος Ντον Μιγγέλ Ρουίς στο βιβλίο «Οι 4 συμφωνίες» είπε ότι η δεύτερη συμφωνία είναι «Μην παίρνετε τίποτα προσωπικά. Τίποτα από όσα κάνουν οι άλλοι δεν είναι εξαιτίας σας. Αυτά που λένε και κάνουν οι άλλοι είναι μια προβολή της δικής τους πραγματικότητας». Στην πράξη, πώς το εφαρμόζετε αυτό στην καθημερινότητα? Κάθε φορά που φτάνει σε εσάς ένα κουτσομπολιό, μια πληροφορία ότι σας κακολόγησαν, κάντε αυτή την πνευματική άσκηση. Φανταστείτε ότι αυτή η πληροφορία είναι ένα γράμμα που έφτασε στη διεύθυνσή σας, αλλά το όνομα στον φάκελο δεν είναι το δικό σας. Δεν είναι για εσάς. Επιστρέψτε το στον αποστολέα νοερά. Αναπνεύστε και προχωρήστε. Στην αρχή είναι δύσκολο, το ξέρω. Αλλά με τον καιρό αυτή η πρακτική γίνεται φυσική και η ελευθερία που νιώθετε είναι απερίγραπτη. Το δεύτερο βήμα είναι να θωρακίσετε την ενέργειά σας. Αυτό δεν είναι ασαφής μυστικισμός. Είναι ένα πρακτικό ζήτημα συναισθηματικής και ακόμη και πνευματικής υγείας. Πριν πάτε σε οποιαδήποτε οικογενειακή συνάντηση, κάντε μια εσωτερική προετοιμασία. Μπορεί να είναι μια προσευχή, ένας διαλογισμός 5 λεπτών, μια θετική δήλωση. Κάτι απλό όπως «Είμαι προστατευμένος», «Είμαι δυνατός». Καμία ενέργεια που δεν είναι δική μου δεν θα με επηρεάσει σήμερα. Μπορεί να το θεωρείτε υπερβολή, αλλά υπάρχει επιστήμη πίσω από αυτό. Η γνωστική ψυχολογία δείχνει ότι οι θετικές δηλώσεις ενεργοποιούν το σύστημα ανταμοιβής του εγκεφάλου
και μειώνουν την απόκριση στο στρες. Όταν προετοιμάζεστε συναισθηματικά πριν από μια προκλητική κατάσταση, ο εγκέφαλός σας εισέρχεται σε αυτή την κατάσταση με περισσότερους πόρους για να διαχειριστεί προκλήσεις και κακόβουλα σχόλια. Και υπάρχει ακόμα ένα πρακτικό πράγμα που λειτουργεί πολύ. Επιλέξτε μια συναισθηματική άγκυρα. Μπορεί να είναι ένα μικρό αντικείμενο που κουβαλάτε στην τσέπη σας, ένα δαχτυλίδι, ένα κομποσκίνι, μια πέτρα. Κάτι που όταν το αγγίζετε σας θυμίζει ποιος είστε και τι αποφασίσατε για τον εαυτό σας. Αυτό δεν είναι δυσιδαιμονία. Είναι ένα αισθητηριακό έναυσμα που ο εγκέφαλός σας συνδέει με τη συναισθηματική κατάσταση που επιλέξατε. Κάθε φορά που νιώθετε ότι η ενέργεια του περιβάλλοντος σας τραβάει προς τα κάτω, αγγίξτε αυτό το αντικείμενο και επαναλάβετε νοερά την πρόθεσή σας. Φαίνεται πολύ απλό για να λειτουργήσει, αλλά λειτουργεί. Και λειτουργεί επειδή ο ανθρώπινος εγκέφαλος ανταποκρίνεται σε τελετουργίες και σύμβολα με τρόπο πολύ βαθύτερο από όσο φανταζόμαστε. Υπάρχουν άνθρωποι που χρησιμοποιούν την τεχνική της ασπίδας φωτός. Πριν βγουν από το σπίτι, κλείνουν τα μάτια, παίρνουν μια βαθιά ανάσα και οραματίζονται ένα χρυσό φως να περιβάλλει όλο τους το σώμα. Αυτός ο οραματισμός ενεργοποιεί περιοχές του εγκεφάλου που συνδέονται με την αίσθηση της ασφάλειας και του ανήκειν. Δεν έχει σημασία αν είστε καθολικός, πνευματιστής, ευαγγελικός, οπαδός της Ουμπάντα ή αν δεν ακολουθείτε καμία θρησκεία. Η τεχνική λειτουργεί επειδή εργάζεται με την νευροφυσιολογική δομή του ανθρώπου, η οποία είναι παγκόσμια. Αν αυτό το περιεχόμενο βγάζει νόημα για εσάς μέχρι τώρα, κάντε κάτι για μένα. Πατήστε το καμπανάκι για να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Έτσι δεν θα χάσετε τα επόμενα βίντεο, διότι φέρνω περιεχόμενο σαν αυτό κάθε εβδομάδα και πολλοί μου λένε ότι ανακάλυψαν το κανάλι πολύ αργά. Μην αφήσετε να συμβεί αυτό σε εσάς. Το τρίτο βήμα είναι να θέσετε όρια με αγάπη. Αυτό είναι θεμελιώδες και είναι εκεί που οι περισσότεροι άνθρωποι σφάλουν. Στη Βραζιλία έχουμε μια πολύ ισχυρή κουλτούρα ότι η οικογένεια είναι ιερή και ότι πρέπει να τα ανεχόμαστε όλα επειδή είναι οικογένεια. Αλλά πρέπει να σας πω κάτι με όλη την ειλικρίνεια. Η οικογένεια είναι ιερή, ναι, αλλά και η ευημερία σας είναι ιερή. Και η ειρήνη σας είναι ιερή. Και η ψυχική σας υγεία είναι ιερή. Και κανένας δεσμός αίματος δεν δικαιολογεί την καταστροφή της εσωτερικής σας ειρήνης. Το να θέτετε όρια δεν σημαίνει να μαλώνετε. Δεν σημαίνει να φωνάζετε. Δεν σημαίνει να ταπεινώνετε. Σημαίνει να λέτε με σαφήνεια και σταθερότητα τι αποδέχεστε και τι δεν αποδέχεστε στη ζωή σας. Σημαίνει να μειώνετε τον χρόνο έκθεσης σε αυτό το άτομο όταν είναι απαραίτητο. Σημαίνει να επιλέγετε να μην συμμετέχετε σε ορισμένες καταστάσεις που ξέρετε ότι θα σας πληγώσουν. Σημαίνει να σταματήσετε να δίνετε εξηγήσεις για τη ζωή σας σε όποιον δεν αξίζει αυτή την οικειότητα. Και εδώ υπησέρχεται κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Δεν χρειάζεται να ανακοινώσετε τα όρια σας σε κανέναν. Δεν χρειάζεται να βγάλετε λόγο στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι, εξηγώντας γιατί απομακρύνεστε. Τα όρια είναι πρώτα εσωτερικά. Εσείς αποφασίζετε μέσα σας μέχρι πού φτάνετε και τι δεν θα ανέχεστε πια. Και οι πράξεις σας θα το επικοινωνήσουν αυτό με τρόπο πολύ πιο ισχυρό από οποιαδήποτε λέξη. Τώρα έρχεται το μέρος που θεωρώ το πιο βαθύ σε όλο αυτό το βίντεο. Και σας ζήτησα να μείνετε μέχρι το τέλος ακριβώς γι' αυτό. Το τέταρτο βήμα είναι να κατανοήσετε την πνευματική αποστολή πίσω από αυτόν τον πόνο. Αν πιστεύετε ότι τίποτα δεν συμβαίνει τυχαία, και εγώ το πιστεύω ακράδαντα αυτό, τότε αυτή η κατάσταση με αυτόν τον συγγενή δεν είναι τιμωρία. Είναι ένα σχολείο. Είναι ένα εντατικό μεταπτυχιακό στην αυτογνωσία, στη συγχώρεση και στην πνευματική ενδυνάμωση. Στην πνευματιστική παράδοση, πολύ παρούσα στη βραζιλιάνικη κουλτούρα, υπάρχει η έννοια ότι επιλέγουμε τις οικογένειές μας πριν ενσαρκωθούμε. Δεν επιλέγουμε τις πιο άνετες οικογένειες, αλλά εκείνες που θα μας προσφέρουν τα μαθήματα που η ψυχή μας χρειάζεται να μάθει σε αυτή την ύπαρξη. Αν αυτό είναι αλήθεια, τότε αυτό το άτομο που σας κακολογεί πίσω από την πλάτη σας είναι παραδόξως ένας από τους μεγαλύτερους δασκάλους της διαδρομής σας. Ξέρω ότι αυτό είναι δύσκολο να το αποδεχτείτε. Πιστέψτε με, το ξέρω. Αλλά σκεφτείτε μαζί μου. Αυτή η κατάσταση σας ανάγκασε να κοιτάξετε μέσα σας. Σας ανάγκασε να αναρωτηθείτε τι είναι αλήθεια και τι είναι η γνώμη των άλλων. Σας ανάγκασε να αναπτύξετε μια δύναμη που οι άνθρωποι που ζουν με άνεση
δεν χρειάστηκε ποτέ να αναπτύξουν. Σας ανάγκασε να επιλέξετε τον εαυτό σας, ίσως για πρώτη φορά στη ζωή σας. Και αυτό είναι ένα δώρο, έστω και τυλιγμένο σε πόνο. Αλλά προσοχή. Το να κατανοείτε το πνευματικό μάθημα δεν σημαίνει να αποδέχεστε την κακοποίηση. Δεν σημαίνει να σωπαίνετε μπροστά στην αδικία. Σημαίνει ότι, ενώ προστατεύετε τον εαυτό σας και θέτετε όρια, επιλέγετε επίσης να μην κουβαλάτε μίσος στην καρδιά σας. Διότι το μίσος είναι ένα δηλητήριο που πίνετε εσείς περιμένοντας να πεθάνει ο άλλος. Η συγχώρεση δεν είναι για εκείνον που σας πλήγωσε. Η συγχώρεση είναι για εσάς. Είναι το διαβατήριό σας για τη συναισθηματική ελευθερία. Τώρα θέλω να σας πω μια ιστορία που τα εικονογραφεί όλα αυτά. Υπήρχε μια γυναίκα στο Μάινας Γεράης, θα την ονομάσω Ντόνα Μαρία, η οποία για χρόνια ήταν στόχος κουτσομπολιών από την ίδια της την ύφη. Η νύφη διέδιδε σε όλη την οικογένεια ότι η Ντόνα Μαρία ήταν συμφεροντολόγος, ότι πλησίαζε τον αδερφό της μόνο για τα χρήματα, ότι ήταν κακή μητέρα. Η Ντόνα Μαρία έκλαψε πολλές νύχτες. Σκέφτηκε να κόψει τις σχέσεις. Σκέφτηκε να αντιμετωπίσει την ύφη της στη μέση του κυριακάτικου ψησίματος. Αλλά αντί γι' αυτό έκανε κάτι διαφορετικό. Η Ντόνα Μαρία άρχισε να δουλεύει με τον εαυτό της. Άρχισε να διαλογίζεται. Άρχισε να συχνάζει σε μια ομάδα αυτογνωσίας στην εκκλησία της γειτονιάς. Άρχισε να διαβάζει για τη συναισθηματική νοημοσύνη. Και σιγά σιγά μια μεταμόρφωση συνέβη. Όχι στην ύφη της, αλλά σε εκείνη. Η Ντόνα Μαρία σταμάτησε να αντιδρά, σταμάτησε να δικαιολογείται, σταμάτησε να χάνει ενέργεια με όσα δεν μπορούσε να ελέγξει, απλώς άρχισε να ζει τη ζωή της με παρουσία και σκοπό. Μου είπε κάτι που με σημάδεψε βαθιά. Είπε ότι η στιγμή της καμπής ήταν όταν συνειδητοποίησε ότι περνούσε περισσότερο χρόνο σκεπτόμενη την ύφη της παρά σκεπτόμενη τα δικά της όνειρα. Ήταν τόσο αναλωμένη από τον πόνο της οικογενειακής απόρριψης που είχε ξεχάσει να ζει τη δική της ζωή. Είχε ξεχάσει τα πράγματα που αγαπούσε να κάνει, είχε ξεχάσει να ποτίζει τον δικό της κήπο επειδή ήταν πολύ απασχολημένη κοιτάζοντας τα αγριόχορτα στην αυλή του γείτονα. Από εκείνη τη στιγμή η Ντόνα Μαρία έκανε μια ριζική επιλογή. Κάθε φορά που μια σκέψη για την ύφη της ερχόταν στο μυαλό, ανακατεύθυνε αυτή την ενέργεια σε κάτι που την έτρεφε. Πήγαινε να φροντίσει τα φυτά. Τηλεφωνούσε σε μια πραγματική φίλη. Διάβαζε μια σελίδα από ένα βιβλίο που βρισκόταν στο κομοδίνο για μήνες. Πήγαινε να περπατήσει στο πάρκο της γειτονιάς. Ετοίμαζε εκείνον τον ιδιαίτερο καφέ που τόσο της άρεσε. Μικρά πράγματα. Αλλά καθένα από αυτά τα μικρά πράγματα ήταν μια πράξη αυτοαγάπης που ανοικοδομούσε την αυτοεκτίμηση που το κουτσομπολιό είχε προσπαθήσει να καταστρέψει. Και ξέρετε τι συνέβη. Η νύφη δεν σταμάτησε να μιλάει, αλλά οι λέξεις έχασαν τη δύναμή τους, διότι όταν δεν δίνεται ακροατήριο στο θέαμα, το θέαμα χάνει το νόημά του. Η οικογένεια άρχισε να αντιλαμβάνεται ποιος ήταν πραγματικά ποιος, όχι επειδή η Ντόνα Μαρία έδειξε με το δάχτυλο, αλλά επειδή η αλήθεια έχει τον δικό της τρόπο να βγαίνει στην επιφάνεια όταν σταματάμε να την πιέζουμε. Και αυτό είναι το πέμπτο και τελευταίο μάθημα που θέλω να σας αφήσω σήμερα. Η αλήθεια δεν χρειάζεται την υπεράσπισή σας. Υπερασπίζεται τον εαυτό της μόνη της. Όταν ζείτε με ακεραιότητα, με συνέπεια, με ειλικρίνεια, οι άνθρωποι γύρω σας το αντιλαμβάνονται. Μπορεί να καθυστερήσει. Μπορεί να φαίνεται ότι το ψέμα νικάει, αλλά δεν νικάει. Το ψέμα είναι σαν τη φωτιά στα άχυρα. Καίει γρήγορα και ψηλά, αλλά σβήνει μόνο του. Η αλήθεια είναι σαν τη θράκα. Καίει σιωπηλά, αλλά δεν σβήνει ποτέ. Υπάρχει μια πολύ όμορφη αφρικανική παροιμία που λέει το εξής. Το δέντρο που δίνει καρπούς είναι αυτό που δέχεται τις πετριές. Αν δέχεστε επίθεση, είναι επειδή έχετε κάτι που οι άλλοι επιθυμούν. Μπορεί να είναι η ειρήνη σας, η χαρά σας, η ικανότητά σας να προχωράτε μπροστά, η πίστη σας. Επομένως, αντί να ντρέπεστε που είστε στόχος κουτσομπολιών, θεωρήστε το μία επιβεβαίωση ότι βρίσκεστε στον σωστό δρόμο. Τώρα, πριν κλείσω, θέλω να συνοψίσω τα 5 βήματα για τα οποία μιλήσαμε σήμερα. Πρώτον, συνειδητή συναισθηματική αποστασιοποίηση. Σταματήστε να τροφοδοτείτε συναισθηματικά τον κύκλο του κουτσομπολιού. Όσα λένε για εσάς δεν σας καθορίζουν. Δεύτερον, ενεργειακή θωράκιση. Προετοιμαστείτε εσωτερικά πριν εκτεθείτε σε δυνητικά τοξικά περιβάλλοντα. Τρίτον, όρια με αγάπη. Προστατέψτε την ειρήνη σας χωρίς να χρειάζεται να καταστρέψετε γέφυρες.
Τέταρτον, κατανόηση της πνευματικής αποστολής. Καταλάβετε ότι αυτός ο πόνος έχει έναν μεγαλύτερο σκοπό στην εξέλιξή σας. Πέμπτον, εμπιστευτείτε την αλήθεια. Ζήστε με ακεραιότητα και αφήστε τον χρόνο να δείξει ποιος είναι ποιος. Αν αυτό το βίντεο έφτασε σε εσάς σήμερα, είναι επειδή ήσασταν έτοιμοι να το ακούσετε. Μην αγνοήσετε αυτό το κάλεσμα. Ξεκινήστε να εφαρμόζετε αυτά τα βήματα σήμερα κιόλας. Όχι αύριο. Σήμερα. Διότι κάθε μέρα που περνάτε κουβαλώντας έναν πόνο που δεν είναι δικό σας, είναι μια μέρα που κλέβετε από τον εαυτό σας. Θέλω να σας κάνω μια τελευταία παράκληση. Αν αυτό το βίντεο σας άγγιξε, αν νιώσατε ότι κάτι εδώ μέσα έβγαλε νόημα, μοιραστείτε το με κάποιον που επίσης περνάει το ίδιο. Στείλτε το στην ομάδα της οικογένειας, στο WhatsApp, οπουδήποτε. Διότι μερικές φορές το άτομο που χρειάζεται περισσότερο να το ακούσει αυτό είναι ακριβώς εκείνο που δεν θα το αναζητήσει ποτέ από μόνο του. Η κοινοποίησή σας μπορεί να είναι το σημείο καμπής στη ζωή κάποιου. Σχολιάστε εδώ κάτω. Ποιο ήταν το μέρος του βίντεο που σας ταρακούνησε περισσότερο? Διαβάζω όλα τα σχόλια και φροντίζω να απαντώ σε όσα περισσότερα μπορώ. Αυτός ο χώρος εδώ είναι ιερός. Είναι ένας τόπος υποδοχής, ανταλλαγής και θεραπείας. Τώρα θα σας πω κάτι που ίσως κανείς δεν σας είπε σήμερα. Είστε πιο δυνατοί από όσο φαντάζεστε. Επιβιώσατε από πράγματα που νομίζατε ότι θα σας κατέστρεφαν. Και είστε εδώ, όρθιοι, παρακολουθώντας αυτό το βίντεο, αναζητώντας απαντήσεις. Αυτό είναι ήδη απόδειξη ότι η ψυχή σας είναι πολεμίστρια. Αυτός ο συγγενής του οποίου το όνομα ξεκινά με Ρέτα μπορεί να συνεχίσει να μιλάει. Μπορεί να συνεχίσει να διαδίδει αναλήθειες. Μπορεί να συνεχίσει να προσπαθεί να σας μειώσει. Αλλά από σήμερα τα λόγια αυτού του ατόμου δεν θα έχουν πια δύναμη πάνω στην ειρήνη σας. Διότι καταλάβατε το παιχνίδι. Καταλάβατε τη δυναμική και όποιος καταλαβαίνει το παιχνίδι πάβει να είναι πιόνι και γίνεται παίκτης. Η ενέργειά σας είναι ιερή. Ο χρόνος σας είναι πολύτιμος. Η ειρήνη σας είναι αδιαπραγμάτευτη. Προστατέψτε αυτά τα τρία πράγματα με νύχια και με δόντια και παρατηρήστε τη ζωή σας να μεταμορφώνεται. Είμαι ευγνώμων που μείνατε μαζί μου μέχρι εδώ. Πραγματικά, κάθε λεπτό που αφιερώσατε σε αυτό το βίντεο ήταν μια επένδυση στον εαυτό σας και σας εγγυώμαι ότι αυτή η επένδυση θα αποδώσει. Εγγραφήκατε στο κανάλι. Αν όχι, επωφεληθείτε και εγγραφείτε τώρα. Ενεργοποιήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε τα επόμενα περιεχόμενα. Κάθε εβδομάδα υπάρχει νέο βίντεο με θέματα που θα σας βοηθήσουν να ζήσετε μια ζωή πιο πλήρη, πιο συνειδητή και πιο προστατευμένη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Φροντίστε τον εαυτό σας. Φροντίστε την ενέργειά σας. Και να θυμάστε, όποιος σας κακολογεί πίσω από την πλάτη σας είναι επειδή βρίσκεται πίσω από εσάς. Και όποιος είναι πίσω δεν είναι ποτέ μπροστά. Πηγαίνετε εν ειρήνη.